Ναι. Φώτη, τι είναι αυτά, ρε? Είναι ωραίο. Τραγείται, Φώτη. Άκη το κουβαδάκι μία. Άκη το κουβαδάκι μία. Άσε το ματιάσουμε πιο μετά. Αυτό τι είναι, Φώτη, που είναι πια μέσα? Αυτό κολυμπάει, Φώτη. Όπα. Πάει κι άλλο πιο κάτω. Λοιπόν, αφήσω την κάμερα να πάρω την απόχη. Πάει κι άλλο πιο κάτω. Περίμενε, μην κλείσει την κάμερα. Γιατί είναι τυχερή η κάμερα. Κι όλο παπρί. Ό,τι κι άλλο θα βρει. Έτσι, να πας και το πιάσει η κάμερα. Όχι, είναι κάτω. Κατέν. Είσαι το τυχερός καμεραμάν. Μαλάκα, το κινητό έχει φοβερή κάμερα παρόλα αυτά, Ξέρω, με το μάτι. Α, 2 είναι. 3. 3 ψάρια βλέπω. Μην την κλείσει την κάμερα, θα σου σκοτώσω τώρα. Νομίζω ότι είναι σκαθάρι που ανεβαίνει. Ναι. Τι μάτι έχεις, μαλάκα. Έλα, ωραίος. Θα πιάνει και η κάμερα τώρα. Για τα 3. Ρε, μαλάκα να αφήσω, ρε. Μουρμούρα είναι το ένα, ή όχι? Μουρμούρα είναι. Όχι, σκαθάρι είναι. Ρε μαλάκα, θα σε γαμίσω. Μην κάνεις τίποτα. Μην φοβάσαι καθόλου. Έχει πάρει... Φοβάσαι καθόλου. Θα το χάσω, ρε μαλάκα. Δεν θα χάνεις τίποτα. Τράβηξε και λίγο πάνω, φίλε. Τα σπάει, μαλάκα, τα σπάει. Η κάμερα τα σπάει σήμερα, η κάμερα. Ρε Φώτη, άστο κάτι. Για να δω το άλλο. Ο μπαμπάς. Πιέσαμε τον μπαμπά, πιέσαμε τη μαμά, τον μπαμπά και το μεγάλο το γιο. Ας πούμε πως κοιτάω κάμερα. Το μαλάκα, θα μιλάμε στην κάρτα. Παγκρί. Δεν θα μαντέψουν μια φορά σωστά. Θα μου λες αυτό είναι Το κουβαδάκι μία. Όχι, το κουβαδάκι μία. το τελευταίο κορίτσι είναι αυτό. Και πού. Όχι, γιατί μου το κάνεις αυτό, Φώτη? Υπάρχει κι άλλο ψαράκι, φίλε. Την έχεις την κάμερα. Όχι, ρε μαλάκας είσαι. Τι με λες τώρα? Θα το φέρουμε στο Μίτσο, ρε. Τράβα καλά, Φώτη. Το βλέπω. Έλα να το πιέσει η κάμερα. Έλα, το πιέσει. Τώρα πρέπει να πιέσει αυτό. Όποτε θέλεις πιάσεις. Εδώ είναι.
Ωραία κάμερα που έχετε εσύ κύριε Δόξερα. Θα πάρεις και εσύ μαλάκα τότε. Τι έχουμε, εγγλίσσο.